Ωραία. Τέλεια. Το χέρι θα το ακουμπάς Σιγά στο σώμα σιγά σου. σιγά σιγά. Αυτό το Δεν χέρι κοιτάνε την οθόνη, ακουμπάς κοιτάνε Στέλλα μου. στο σώμα σου. Την στο σώμα οθόνη. σου απάνω. Την οθόνη κοιτάνε. Σταθερά το χέρι. Οπ. Τέλεια. Μπράβο. Το μωρό μου. Εντάξει, τώρα σταμάτα. Το έγραψες. Πόση ώρα θα γράψεις? 5. Ε? 5. Γράφω. Το τρένο δεν το πήρες. Γράφεις. Ναι. Έλα, μην γράφεις τόση ώρα. Γράφεις τόση ώρα. Πώς βγαίνει τώρα? Τώρα πατάς πάλι το ρεκ. Δεν μπορούσα γι' αυτό. Να πατήσω το... Τι του είπες?